Κύριε Δήμαρχε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, καλησπέρα σας. Σήμερα είναι 7 και 10, ένοχος αμαρτίας. Κύριος Δεμέστριος. Παρών. Κύριος Κέντζος. Παρών. Κυρία Φασούλη. Παρούσα. Κυρία Πετουζά. Παρούσα. Κύριος Σίσκος. Παρών. Κύριος Ρετσινιάς. Παρών. Κύριος Νασιούλας. Παρών. Κύριος Σταθογιάννης. Απόν. Κύριος Θεοδοσίου. Παρών. Κύριος Φιλιππακόπουλος. Παρών. Κύριος Αποστολόπουλος. Παρών. Κυρία Χρήστο. Απούσα. Κύριος Οικονόμου. Απόν. Κυρία Μοσχάκη. Απούσα. Κύριος Κουκής. Απόν. Κύριος Μπουβάκης. Παρών. Κύριος Κουτάκης. Παρών. Κυρία Πολυκαλά. Παρούσα. Κυρία Κούτρα. Παρούσα. Κύριος Τίγκας. Παρών. Κύριος Κομίνης. Απόν. Κύριος Σακαρετσάνος. Παρών. Από τον έλεγχο απαρτία διαπιστώθηκε ότι οι παρόντες είναι 15, η απόντες είναι 6, άρα υπάρχει απαρτία άρχεται η συνεδρία. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, το σημερινό Δημοτικό Συμβούλιο είναι το τελευταίο του ιστορικού μας Δήμου, το τελευταίο Δημοτικό Συμβούλιο. Και έχουμε καλέσει, όπως είχαμε πει και σε προηγούμενα συμβούλια, να το βιντεοσκοπήσουμε και να βγάλουμε μια αναμνηστική φωτογραφία του Δημοτικού Συμβουλίου, η οποία θα βγει στο τέλος της συνεδρίασης. Η βιντεοσκόπηση ήδη έχει αρχίσει. Και όποιος θέλει στη βιντεοσκόπηση, η κασέτα δηλαδή, αυτό σε δύο να μας να πάρει. Η σημερινή συνεδρίαση θα μπορώ να τη χωρίσω σε δύο μέρη, στο Α και Β. Στο πρώτο μέρος συνέχεια δηλαδή θα γίνει συνεδρίες, θα συζητούν τα 12 θέματα και τελευταία για να κλείσει η αρναία του Δήμου Παπάγου θα συζητηθεί το 12ο θέμα της τυπικής διακρίσεως του Δημάρχου, που αφορά την τυπική διάκριση του Δημάρχου. Προχωράμε στη συνεδρίαση, στη συνέχεια της συνεδρίασης και μπαίνουμε στο προημερησία τάξεως στάδιο. Όποιος θέλει να μιλήσει, το λόγο έχει ο κύριος Δήμαρχος πρώτα και κατόπιν ο λόγος αυτούς που επιθυμούν να μιλήσουν. Καλησπέρα και από μένα, σας εύχομαι χρόνια πολλά, ευτυχισμένο το νέο έτος. Πράγματι είναι συγκινητικό να έχουμε τελευταία συνεδρίαση του Δημοτικού μας Συμβουλίου εν ώψη του Καλλικράτη και της συνενώσεώς μας με το Δήμο Κολαργού. Θα τα πούμε και λίγο πιο κάτω. Επειδή βλέπω πολλούς δημότες να είναι εδώ πέρα, είναι ευχάριστο που έχουμε την παρουσία τους εδώ. Ήθελα να τους πω όμως ότι αν ήρθατε για τις κεραίες της κινητής τηλεφωνίας στην Ευρωκοπίου, νομίζω κάνατε λάθη τζάπα κόπο, διότι το Δημοτικό Συμβούλιο είναι εναντίον της τοποθετήσεως της ΚΕΡΕΑ. Και επίσης, εάν ήρθατε εδώ για το σταθμό, τον υποσταθμό της ΔΕΗ που θέλει να βάλει στην οδό Αγίου Σαράντα και υπάρχει κάποια άλλη καλύτερη πρόταση, εμείς αυτή την πρόταση την υιοθετούμε, επομένως και αυτή η περίοικη της οδού Αγίου Σαράντα κάνανε τζάπα κόπο. Πάντως η χαρά μας είναι να καθίσετε και να παρακολουθήσετε τη συνεδρίαση. Απλώς σας το λέω αυτό, μήπως λόγω των ημερών που είναι χρονιάρες μέρες τώρα, ξέρω, έχετε άλλες απασχολήσεις. Το Δημοτικό Συμβούλιο είναι εξίσου ευαισθητοποιημένο σε τέτοια θέματα και επομένως η παρουσία σας δεν προσθέτει τίποτα. Πρέπει να υπενθυμίσουμε ότι ξυλώσαμε και το Δήμο. Άλλωστε η προϊστορία μας εγγυάται το ότι εμείς δεν είμαστε υπέρ αυτών των τοποθετήσεων και αιρεών σε κατοικημένες περιοχές. Ο κύριος Κουτάκης έχει το λόγο. Και εγώ με τη σειρά μου θέλω να εκφράσω τη συγκίνηση που νιώθω για το τελευταίο Δημοτικό Συμβούλιο αυτό και θα πάρω την ευκαιρία για να πω κάτι που βγαίνει μέσα από την ψυχή μου και μέσα από την καρδιά μου. Θέλω να ευχαριστήσω
και πιστεύω εκφράζω πάρα πολλούς από εμάς, τον καλό μου φίλο, τον κύριο Γιώργο Κουβάκη, ο οποίος υπήρξε ο άνθρωπος που με έβγαλε στα δημοτικά. Υπήρξαμε πάρα πολύ στενοί συνεργάτες και φίλοι. Με καθοδηγούσε πάντα σωστά και όμορφα. Και δεν σας κρύβω, έχω και μία ταραχή και μία στεναχώρια γιατί δεν θα είναι πάλι παρένας. Γιατί πιστεύω, και εδώ είναι που πιστεύω ότι εκφράζω πάρα πολύ σε εμάς, ότι είναι ένα πολύ καλό και θετικό κεφάλαιο για το Δήμο Παπάγου. Προσέφερε πάρα πολλές καλές υπηρεσίες, προσέφερε πάρα πολύ χρόνο και εθελοντική προσφορά και ό,τι και να πω είναι λίγο. Προσωπικά, σε ευχαριστώ λίγο. Κύριε Πρόεδρε, να απαντήσω. Έχει στήσει το λόγο κύριος Τίκας. Πιστεύω ότι Ορίστε κύριε. με συγκινούν αυτά που είπε ο συνάδελφος και φίλος, ο Νίκος Κουτάκης, αλλά θέλω να του πω κάτι πολύ σημαντικό. Είναι ένας από τους πάρα πολύ λίγους, η απάντησή μου είναι εκτός από το ευχαριστώ, είναι ένας από τους πάρα πολύ λίγους που μετρώνται στα δάχτυλα του χεριού για τη σταθερή πορεία την οποία έδειξε από την ημέρα που μιλήσαμε στην επαγγελματική του έδρα μέχρι και σήμερα. Το ευχαριστώ είναι για μένα, Νίκο, για τη σταθερότητα την οποία είχες στις πράξεις σου, στις ενέργειές σου, στον τρόπο σκέψεώς σου και γενικότερα στο δυνατότερο σημείο του εαυτού σου που είναι η καρδιά σου. Σε ευχαριστώ και πάντα να είσαι τόσο πολύ σταθερός στο μέλλον. Αυτός θα σε κάνει να διακρίνεσαι παντού. Προσήλθαν η κυρία Μοσχάκη και ο κύριος Κουκής. Ο κύριος Τίκας έχει το λόγο. Κύριε Πρόεδρε, εγώ ήθελα να πω ότι εφόσον παρίστανται δημότες και φυσικά για τον λόγο που ήρθαν και αναφέρομαι στο 8ο και το 10ο θέμα, προτείνω να προταθεί η συζήτηση των θεμάτων αυτών, να καλυφθούν με τις οποιασδήποτε τοποθετήσεις γίνουν εδώ μέσα και να προχωρήσουμε συνέχεια για τα υπόλοιπα. Ευχαριστώ. Άλλος. Κύριε Τέγκα, συγγνώμη, είναι η τελευταία συνεδρία που μπορώ να κατουσθέσουμε. Δεν βλέπω εγώ, είδα τίποτε. Εντάξει, είναι η θέση μου τα τελευταία 4 χρόνια. Ναι, συγγνώμη, έχετε δίκιο. Απλά επειδή είναι και η τελευταία, θα ήθελα να κάτσω. Εντάξει. Συνεφέρον ότι μια και τους συζητητές έχουν αλλάξει θέση. Γιατί και οι θέσεις δεν αλλάξαν. Ο κύριος Δήμαρχος έχει το λόγο. Εφόσον δεν υπάρχουν άλλες τοποθετήσεις Ευχαριστώ πολύ. εγώ ήθελα να πω το εξής. 22 Δεκεμβρίου έγινε η ορκομοσία της νέας Δημοτικής Αρχής Παπάγου Κολαρίου. Ήταν μια πολύ συντηρητική τελετή και νομίζω ότι ήταν και καλοβαλμένη τελετή. Αν δεν υπήρχαν ορισμένα πράγματα τα οποία τουλάχιστον εμένα με στενοχώρησαν. Και αναφέρομαι στους τοποθετήσεις των επικεφαλής των συνδυασμών, οι οποίοι έδραξαν την ευκαιρία για να βγάλουν ορισμένα αποθυμένα από μέσα, τα οποία δεν είχαν καμία θέση στην τελετή. Καταρχήν, το ότι μίλησαν οι επικεφαλής των συνδυασμών ήταν μια δική μας πρωτοβουλία, μέσα στο πνεύμα που έχουμε, να νιώθουμε ότι όλες οι παρατάξεις συμβάλλουν στο καλύτερο αποτέλεσμα. Αλλά το να βγαίνουν εκεί και να λένε ότι εμείς είμαστε οι θεματοφύλακες της δημοκρατίας, ότι εμείς δεν θα επιτρέψουμε διαπλεκόμενες κινήσεις και διαπλεκόμενα συμφέροντα να υπηρετήσουν και τώρα και τ' άλλο, νομίζω ότι αυτά δεν έχουν καμία σχέση και ιδιαίτερα όταν αναφέρονται σε έναν δήμαρχο, ο οποίος επί 16 χρόνια έχει δώσει εξετάσεις επιτυχώς ότι δεν ασχολείται με διαπλεκόμενες κινήσεις και πολεμάει τα διαπλεκόμενα συμφέροντα. Δεν είμαστε δημοκράτες όταν βάζουμε στον τίτλο του συνδυασμού μας τη λέξη δημοκρατία ή δημοκρατικός. Δημοκράτες είναι αυτοί οι οποίοι αγωνίζονται επί χρόνια στο δημόσιο βίο, από όποια μετερίζει και αν σταθούν, υπέρ της δημοκρατίας και της ελευθερίας. Εμείς μπορεί να λεγόμαστε νέα πορεία, αλλά η δημοκρατία είναι μέσα μας. Είναι βίωμά μας η δημοκρατία. Και όταν ο Δήμαρχος έχει δώσει εξετάσεις επί 16 χρόνια και έχει αποδείξει ότι η διαπλοκή δεν τον ακολουθεί,
δεν μπορεί να παρουσιάζονται επικεφαλής των συνδυασμών και να λένε ότι αυτοί θα πολεμήσουν τη διαπλοκή. Τη διαπλοκή την πολεμάμε πρώτοι εμείς και βεβαίως με τη συνεργασία αυτών. Ας δείξουν λοιπόν αυτοί ότι δεν είναι διαπλεκόμενοι και μετά να μιλάνε ότι θα πολεμήσουν τη διαπλοκή. Προχωράμε στα θέματα της ημερησίας διατάξεως, εφόσον δεν υπάρχει άλλο θέμα. Και προχωράμε στο πρώτο θέμα, αναμόρφωση προϋπολογισμού του οικονομικού έτου 2010. Δηλαδή η πρόταση απερίφθη, κύριε Πρόεδρε. Έχει δοθεί απάντηση, κύριε Τίγκα. Δεν άκουσα την Και δόθη απάντηση για το 8ο και το 9ο θέματα. Δεν θα τα συζητήσουμε. Δεν θα συζητήσουμε. Θα συζητήσουμε τότε, στη σειρά τους. Απλά λέμε αν. Στη σειρά τους, κύριε Τίγκα. Πέστε ότι δεν εγκρίνεται, να καταλάβουμε. Δεν εγκρίνεται η πρόταση. Αφού άρχισα από το πρώτο θέμα, Εντάξει, νομίζω το αποσιωπιάζεται. Ευχαριστώ πολύ. Τόσες φορές όταν είναι κάτι και κυρία Κοντικάρα, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Δόθη απάντηση. Τώρα οι δημότες μας αν θέλουν να μείνουν, πολύ ευχαριστώ να μείνουν. Τα θέματα θα συζητηθούν στη σειρά τους. Λοιπόν, αναμόρφωση προϋπολογισμού οικονομικό έτους 2010. Η συζήτηση του κ. Δατσινιάς. Είναι τυπικό το θέμα. Είναι η τελευταία αναμόρφωση του προϋπολογισμού που προέκυψε για την κάλυψη ορισμένων πολιτικών αναγκών. Υπήρξαν έσοδα τον τελευταίο μήνα τα οποία δεν είχαν προβλεφθεί και εν τω μεταξύ πρόκειψε και ανάγκη συμπληρώσεως ορισμένων πιστώσεων εξόδων και θα πρέπει αυτοί οι κωδικοί να ενισχυθούν. Εάν θέλει κανείς τίποτα. Αν είχαμε και το θέμα θα ήταν καλύτερα, αλλά δεν το έχουμε. Τι θέμα θέλετε, κύριε Πρόεδρε? Αυτό το πρώτο που συζητάμε. Δεν το έχουμε. Το έχετε γιατί εδώ? Γιατί δεν είχε βγει μέχρι το μεσημέρι. Κύριε Πρόεδρε. Εδώ έχω να φάει. Κυρία Παλικάρα, τώρα δεν λειτουργείτε καλά. Είναι Λέω, ρωτάει αν έχουμε κάτι να πούμε. Αφού δεν το έχουμε το θέμα, δεν το μεσημέρι το θέμα ήταν επάνω. επάνω ήταν. Η αναμόρφωση του προϋπολογισμού διορθώνεται την τελευταία στιγμή. Κύριε Πρόεδρε. Αν δεν το έχουμε, ούτε τώρα δεν το έχουμε. Θα μπορούσατε τώρα να μας το δώσετε. Κύριε Πρόεδρε, μας ρωτήσατε κάτι, αν θέλουμε κάτι άλλο. Λοιπόν, επειδή και σε μένα το ίδιο συμβαίνει, εγώ έχω θέματα τα οποία λέει εκκρεμούν το πρώτο, τρίτο και πέμπτο και έχω σήμερα πάλι τα οποία είναι τα θέματα τα οποία είναι το δεύτερο που το είχα, το τρίτο το οποίο δεν το είχα και το έκτο το οποίο το είχα. Λοιπόν, εγώ επειδή δεν θέλω τώρα τελευταίο συμβουλίο να καθίσουμε να λέμε αυτά, θα σας παρακαλούσα, αν είναι δυνατόν, να κουράσουμε λίγο τον κύριο Συγγετή, τον συνάδελφο του κύριο Δατσινιά, να μας πει λίγα περισσότερα λόγια. Έτσι, τουλάχιστον σε ένα οικονομικό θέμα, μπορεί να είναι τυπικό. Μπορεί να είναι τυπικό. Αλλά και εμείς για να θέλουμε, σας παρακαλώ πάρα πολύ, περισσότερα στοιχεία. Εσείς μπορεί να το ξέρετε, εμείς δεν το ξέρουμε. Ο προϋπολογισμός τώρα, αναμόρφωση του προϋπολογισμού τελευταίες μέρες είναι τακτοποιητικός. Όπως πάει να αντιστοιχίσει ορισμένα πράγματα και επαναλαμβάνω ότι υπήρξαν το τελευταίο μήνα έσοδα τα οποία δεν είχαν προβλεφθεί, τα οποία θα πρέπει να καταφορηθούν και από ορισμένους και να γίνει μεταφορά στο παθηματικό για ενίσχυση κάποιων άλλων κωδικών πιστώσεων δαπανών που οι κωδικοί αυτοί έχουν ανάγκη ενισχύσεων. Εάν θέλετε λεπτομέρειες, να σας διαβάσω λεπτομέρειες. Όσον αφορά την εγγραφή νέων προσεκωδικούς εσόδων, με την αιτιολογία τους είναι παραχώρηση κοινοποίηση των χώρων για τοποθέτηση ATM τραπεζών, 2.800 ευρώ. Τέλος καθαριότητας του ερωτισμού εισπρατούμενο μέσω ΔΕΗ 110.000 ευρώ. Δικαιώματα ταφής οικογενειακών τάφων και φιλοξενίας 3.000 ευρώ. Για δικαιώματα τάφων τριετούς, παραχώρηση τάφων τριετούς χρήσης 16.000 ευρώ. Δικαιώματα αεροπραξιών στο αερόν κινημητήριο Παπάγου 2.300 ευρώ. Δικαιώματα κατασκευής οικογενειακών τάφων 1.500 ευρώ. Από χώρο ζήτου 6.000 ευρώ. Έσοδα από δαπάνες προγραμματοποιήσεις για αεροπλασμό τρίτων
600 ευρώ. Λοιπά έκτακτα έσοδα που δεν εντάσσονται στις ανωτέρω τάξεις, 1.200 ευρώ. Τακτικά έσοδα από τέλη καθαριότητας και ηλεκτροπολιτισμού, 4.000 ευρώ. Τακτικά έσοδα από τέλος ακίνητης περιουσίας, 3.300 ευρώ. Ένα σύνολο εσόδων διαμορφώνεται στα 150.700 ευρώ. Και όπως καταλαβαίνετε, το ποσό αυτό μεταφέρεται στο αποθεματικό. Τώρα, όσον αφορά την ενίσχυση από το αποθεματικό των ακολούθων κωδικών εξόδων. Αμοιβή για τη μηχανογραφική υποστήριξη του Δήμου, 3.000 ευρώ. Αμοιβές ορκωτών ελεκτών, 50 ευρώ. Επιχορήγηση Τρίτης Σχολικής Επιτροπής, 3.800 ευρώ. Προμήθεια βενζίνης, 2.500 ευρώ. Προμήθεια και κατάσταση συνεδριακού εξοπλισμού για το Δήμο Παπάγου Χολαργού, 7.500 ευρώ. Έξοδα εγκρίσεως και πρώτης εγκαταστάσεως του νέου Δήμου Παπάγου, 15.000 ευρώ. Είναι νέος κωδικός και προβλέφθηκε μήπως και οπωσδήποτε θα απαιτηθούν κάποιες δαπάνες για την πρώτη εγκατάσταση του νέου Δήμου Παπάγου Χολαργού. Αποτελεί τέλη κυκλοφορίας 150 ευρώ, απρομήθεια κάδων απορριμμάτων 2.500 ευρώ, συντήρηση δημοτικών εγκαταστάσεων 5.000 ευρώ, συντήρηση δημοτικών κτηρίων 10.000 ευρώ, προμήθεια και κατάσταση συντριβανιού στην οδό Κύπρου 7.700 ευρώ, το σύνολο είναι 57.200, το σύνολο εσόδων είναι 156.340 και 38 ευρώ, το σύνολο εξόδων 57.200 και το υπόλοιπο στο αποθεματικό είναι 99.140.38 ευρώ. Είναι, και όπως αντιλαμβανόμεθα, δεν υπερβαίνει το 5% του συνολού του τακτικών εσόδων σύμφωνα με το άρθρο 161 του κώδικα Δήμων και Κοινοτήτων. Αυτές είναι οι εγγραφές στην αναμόρφωση του προπολογισμού. Άλλος. Εγώ ήθελα να ρωτήσω. Αν κατάλαβα καλά, έχουμε 150.000 κατά προσέγγιση, τα οποία είναι έσοδα. Το οποίο μας εξήγησε αναλυτικά ο κ. Συγητής από πού προήλθουσαν. Και έχουμε 99.000 περίπου, τα οποία αυτά τα βάζουμε στο αποθεματικό. Τα άλλα όλα ενισχύουν κωδικούς, εκτός από έναν, αν θυμάμαι καλά, κύριε Τσινιά, ο οποίος είναι καινούριος κωδικός και έχει σχέση με τη λειτουργία του νέου Δήμου. Και το ερώτημα το δικό μου είναι κατά πόσο αυτά είναι τύπης, δηλαδή έχουμε βάλει κάποια ποσά σαν προεκτίμηση όπως συνηθίζεται να γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις, ή ας πούμε αυτά είναι σε ανώτερη κλίμακα εκτιμήσεως. Είναι σε πρώτη επαφή και σε πρώτη εκτίμηση. Γιατί μερικά από αυτά τα ποσά τα οποία υπάρχουν και δεν τα ήξερα και δεν τα έχω προετοιμάσει, μερικά από αυτά τα βρίσκω ότι συγκλίνουν προς την πραγματικότητα, ορισμένα είναι μικρότερα. Προεκτιμώ της πραγματικότητας. Στον προϋπολογισμό στους κωδικούς υπάρχουν. Ναι, θέλω να πω ότι η εκτίμηση είναι περισσότερο σε ορισμένα, λέω, κοντινή, πολύ κοντινή και σε ορισμένα είναι λίγο ακόμα χαμηλότερα. Άρα κάποια δεδομένη στιγμή από τα 99.000 θα παίρνει το αποθεματικό και κάποια άλλη πράξη θα ξανα... Δεν υπάρχει άλλη πράξη. Είναι τακτοποιητικός. Ο τακτοποιητικός αυτός όμως θα ήταν σε ορισμένα κονδύλια, μην σας κουράσω, εγώ θα τα έβλεπα κάπως μεγαλύτερα. Έτσι, ευχαριστώ, εγώ πήρα τη Δεν υπάρχει άλλος. Ψηφοφορία. Κύριος Δεμέστρης. Ναι. Κύριος Κέντσος. Ναι. Κυρία Φασούλη. Ναι. Κυρία Πετουζά. Ναι. Κύριος Ίσκος. Ναι. Κύριος Ρετσινιάς. Ναι. Κύριος Ναστούλας. Ναι. Κύριος Θοδοσίλου. Ναι. Κύριος Φιλιππακόπουλος. Κύριος Φιλιππακόπουλος. Ναι. Κύριος Αποστολόπουλος. Ναι. Κυρία Μοσχάκη. Ναι. Κύριος Κουκής. Ναι. Κύριος Κουβάκης. Ναι. Κύριος Κουτάκης. Ναι. Κυρία Πολυκαλά. Παρούσα. Κυρία Πλούτρα. Ναι. Κύριος Στίκας. Παρόν.
αναμόρφωση προϋπολογισμού δημοοικονομικού του 2010 περνάει με 15 ψήφους έναντι 2 παρών, άρα ομόφωνα. Θέμα δεύτερο. Τροποποίηση κόκκινου περιγράμματος του οικονομικού τετραγώνου 180. Εισηγητής ο κύριος Δασιούλας. Κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε, αγαπητοί συνάδελφοι, δημοτικοί σύμβουλοι. Λοιπόν, τα προβλήματα που αντιμετωπίζει σήμερα ο Ιερός Ναός της Αγίας Σκέπης ξεκινούν από την ίδρυσή του, από την κατασκευή του. Η κατασκευή του ναού έγινε το 59 με 60 περίπου σε αυτή την χρονική περίοδο και ο ναός αυτός κατασκευάστηκε με 2 κλήτη. Του λείπει το ένα κλήτος, του λείπει όπως βλέπουμε το ιερό, το δεξιό κλήτος. Άρα είναι μικρός ο ναός, δεν επαρκεί για την λειτουργία, για τις ανάγκες που έχει σήμερα ο ναός. Λοιπόν, έγιναν πολλές προσπάθειες να λυθεί το πρόβλημα. Συγκεκριμένα, τη δεκαετία του 90 έγινε μια μελέτη να κατασκευάσουμε ένα κτίριο εκτός του ναού, να στεγάσει ενοριακό κέντρο, γραφείο ιερέων, τουαλέτες και να λειτουργεί ο ναός όπως πρέπει να λειτουργήσει. Λοιπόν, εκείνο το σχέδιο δυστυχώς δεν προωθήθηκε διότι αντιδρούσαν μερικοί κάτοικοι του Παπάκου, καθώς επίσης και ο αρχιτέκτον του Ιερού Ναού, ο αείμνηστος Ιωάννης Κουμανούδης, ο οποίος δυστυχώς μας άφησε, και δεν προωθήθηκε. Όταν εγώ έγινα μέλος του Εκκλησιαστικού Συμβουλίου, ασχολήθηκα πάρα πολύ με το θέμα αυτό. Συνεργάστηκα με τον κύριο Κουμανούδη, με την ναοδομία και λοιπά, να βρούμε μια λύση. Βρήκαμε μια λύση, η οποία κατασκευάζαμε την αίθουσα στο κλήτος που λείπει σήμερα. Εκεί κάναμε και το γραφείο ιερέων και από κάτω κάναμε το υπόγειο για λόγους για τις ανάγκες του ναού. Όμως αυτό το σχέδιο, το ωραίο, δεν μπορεί να προωθηθεί γιατί καταλαμβάνει μια επιφάνεια από τον κοινόκλειστο χώρο περίπου στα 100 τετραγωνικά μέτρα. Λοιπόν, και έτσι σκεφτήκαμε τι άλλο μπορούμε να κάνουμε. Ο αείμνηστος του Μανούδης όταν έφυγε άφησε ένα σχέδιο πώς να φτιάξουμε την αίθουσα αυτή. Λοιπόν, εκεί πάνω δουλέψαμε πάνω στο σχέδιο του αείμνηστου του Μανούδη και σας παρουσιάζουμε τώρα τη λύση αυτή, η οποία τροποποιώντας το κόκκινο το περίγραμμα του ναού, ερχόμαστε σε ισοζύγιο, η επιφάνεια δηλαδή που καταλάμβανε το κόκκινο περίγραμμα που είναι εγκεκριμένο από το 64, έχει μια επιφάνεια. Τώρα, η προστίκη που κάνουμε στο ναό δεν αυξάνει την επιφάνεια αυτή. Θα μου πείτε πώς συμβαίνει αυτό. Επειδή το περίγραμμα ήταν μεγαλύτερο, η επιφάνεια του περιγράμματος ήταν μεγαλύτερο από το σημερινό ναό. Λοιπόν, μαζεύεται από τη μία πλευρά και αυξάνει από την άλλη που γίνεται η προστίκη. Και έτσι έχουμε ένα ισοζύγιο και δεν χρειαζόμαστε αυτό που ζητά ο νόμος, να αντικαταστήσουμε την επιπλέον επιφάνεια με άλλη επιφάνεια δομήσιμη και μπορούμε να προχωρήσουμε. Λοιπόν, το Εκκλησιαστικό Συμβούλιο αποφάσισε ομόφωνα στη λύση αυτή και έχουμε υποβάλει το τοπογραφικό με την πράξη του Εκκλησιαστικού Συμβουλίου. Έχω φέρει και τη μελέτη, την προμελέτη, η οποία είναι έτοιμη και μπορείτε να τη δείτε αν θέλετε. Έχω φέρει και σε Α4 τις κατόψεις, τις όψεις, τις τομές κλπ. Είμαι στη διάθεσή σας για ερωτήσεις. Ευχαριστώ που με ακούσατε. Ερώτηση. Κυρία Κούρτα.
συνέχεια στο Δημοτικό Συμβούλιο και επιτέλους θεωρώ ότι είναι μια ωραία συγκυρία να ανοίξει το πράγμα έτσι ώστε ο ναός και την μουσιακού χαρακτήρα θα έλεγα εγώ, αν θυμίσω να πω, δεν έχει την δυνατότητα της λειτουργικότητας. Γι' αυτό το ζω και εγώ μέσα στην εκκλησία τη δική μας, τον Άγιο Γεώργιο, πόσο ανάγκη είναι ένας οργανισμός όπως είναι η εκκλησία που έχει τις ανάγκες της λειτουργικότητας να μην έχει χώρους για τις πνευματικές συναντήσεις, για τα κατοικητικά κτλ. Θέλω όμως να πω το εξής, κύριε Ισηγητά. Θα ήθελα να ξέρω αν το σχέδιο αυτό που θα ήθελα να το είχα δει αλλάζει την αισθητική της εκκλησίας. Δηλαδή είναι σε όγκο χαμηλότερο τις εκκλησίες, κατάλαβα που λέτε που θα μπει, στο δεξί μέρος εκεί που είναι το τουαλέτες και εκεί που είναι τα γραφεία, έτσι ούτως ώστε η εκκλησία να παραμένει ως έχει. Γιατί είναι βέβαια δίπλητος, αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε τρίτο κλήτος, έτσι ούτως ώστε να χαλάσουμε την αισθητική της εκκλησίας. Και ήθελα να μου πείτε, εάν είναι χαμηλότερο. Ακριβώς αυτό. Είναι στο ίδιο ύψος που είναι τώρα το περιστήλιο. Το περιστήλιο της νοτίας πλευράς είναι σε ένα ύψος. Λοιπόν, το ύψος αυτό δεν το υπερβαίνουμε. Πάλι δηλαδή θα βλέπουμε ό,τι βλέπαμε. Θα βλέπαμε τώρα το περιστήλιο βεβαίως θα μείνει, θα περιορίζεται σε τρεις στήλους. Λοιπόν, εδώ είναι το γραφείο και επεκτείνεται τώρα το γραφείο και γίνεται η αίθουσα αυτή. Τώρα, έξω, ο τοίχος αυτός θα γίνει το περιστήλιο ανάκριβο επάνω στον τοίχο, ώστε να έχουμε πάλι την ίδια όψη. Βεβαίως δεν θα βλέπουμε αυτό το οποίο βλέπουμε σήμερα. Αυτό είναι βέβαιο. Θα βλέπουμε όμως κάτι παρόμοιο, αλλά δεν έχουμε τη λειτουργία που χρειαζόμαστε. Τι εννοείται δεν θα βλέπουμε αυτό που βλέπουμε σήμερα? Είναι κάτι να συζητάμε. Αν υπάρχουν 5 καμάρες τώρα, θα υπάρχουν 3. Θα βλέπουμε 3 καμάρες. Αυτές που θα τις χαλάσουμε, ας πούμε, θα πάνε εξωτερικά του τοίχου και πάλι θα βλέπουμε τις καμάρες. Πόσα τετραγωνικά είναι αυτά τα οποία προστίθεται συνολικά? 50 τετραγωνικά. Είναι αυτά που αναφέρεστε μέσα, 50 τετραγωνικά. Ορίστε. Το σχέδιο που έχει γυρίσει για την οδομία. Για να πάει στην οδομία πρέπει να τροποποιήσουμε το κόκκινο περίγραμμα που λέμε σήμερα, να πάει στο περιβάλλον, να πάρουμε το προεδρικό διάταγμα και εν συνεχεία να βγάλουμε την άδεια από την οδομία. Κύριος Βάκης, θα μου επιτρέψετε κύριος Νασουλάς, θα μου επιτρέψετε λίγο, επειδή είπατε περιστήλιο, επειδή είπατε κάποιους όρους τους οποίους πιθανά ορισμένοι δεν τους γνωρίζουμε, να το πούμε λίγο πιο απλά, έτσι τα πράγματα. Καταρχήν, εγώ θέλω να βάλω τα πράγματα αυτά που τα είπατε, τα θέματα, να τα βάλουμε σε μια ιεράρχηση, όπως πρέπει τα είπατε εσείς, αλλά τονίζοντας τα ιδιαίτερα. Το πρώτο και το κυριότερο θέμα είναι η ανάγκη ενός θρησκευτικού χώρου να καλύψει λειτουργικές ανάγκες. Αυτή είναι η επικεφαλίδα, ο κύριος τίτλος. Από εκεί και πέρα βεβαίως είναι ένα θέμα που ταλαιπωρεί όχι μόνο αυτούς που εργάζονται στο ναό, από τους ιερείς και το Διοικητικό Συμβούλιο, αλλά και τους άλλους βοηθούς που είναι εκεί, επί καθημερινής βάσεως, αλλά αυτό ταλαιπωρεί και τους ανθρώπους οι οποίοι έρχονται στο ναό και που θέλουν να έρθουν και να έχουν ακόμα περισσότερους όρους λειτουργίας. Άρα, η πρώτη μας επαφή με το θέμα είναι η κύρια εκτίμηση ότι λειτουργικά πάσχει εδώ και δεκαετίες. Το δεύτερο είναι βεβαίως αυτό το οποίο είπε η κυρία συνάδελφος, ότι να φτιάξουμε κάτι, να βοηθήσουμε, αλλά βοηθήσουμε με τέτοιο τρόπο και να λύσουμε το θέμα, ούτως ώστε να μην έχουμε γεωμετρική προσομοίωση, η οποία αυτή να προσβάλλει και όχι να
και να αλλοιώνει αυτό που μέχρι σήμερα όλοι το βλέπουμε και εκ της μορφής και της θέσεως έχει φτάσει στο σημείο το οποίο έχει φτάσει αυτή η Εκκλησία και βλέπουμε πόση συζήτηση έχει για λειτουργίες και ιδιαίτερα πόσο το αγαπούν και οι κάτοικοι αλλά και άλλοι άνθρωποι του 10ου αιώνα. Αυτό λοιπόν το οποίο εγώ καταλαβαίνω ότι η διαδικασία είναι ότι θα ελεγχθεί πρώτα η κόκκινη γραμμή. Η ναοδομία που πρέπει να επιθυμίσουμε ή να γνωρίσουμε στους συναδέλφους που δεν το γνωρίζουν είναι ότι η ναοδομία είναι η πολεοδομία της Εκκλησίας, του Εκκλησιαστικού Γενικότερου Φορέα, και αυτοί νομίζω ότι έχουν και την ευθύνη για την κόκκινη γραμμή, αλλά και τα μετέπειτα σχέδια τα οποία θα αποβληθούν, όχι μόνο τυπικά να δουν την περίπτωση της λειτουργικότητας και ότι αν καλύπτονται με τα 50 τετραγωνικά ή όχι, τα οποία τα θεωρώ εγώ λίγα, τα ελαχιστότερα τα οποία μπορούν να γίνουν. Και από την άλλη μεριά θα δουν και το αισθητικό μέρος. Εδώ πέρα πάμε να φτιάξουμε ένα σπίτι στον Παπάγο και στις περισσότερες φορές περνάμε αρχιτεκτονική επιτροπή. Πόσο μάλλον οι αρχιτέκτονες, γνώστες των δίκλητων, τρίκλητων κτλ. Και αυτό πάλι να το πω, να το εξηγήσω, όταν λέμε δίκλητος και τρίκλητος, ας σκεφτούμε όλοι ότι έχει η Εκκλησία δύο καμάρες οι οποίες είναι γεμάτες και το εξωτερικό της περίγραμμα, το κέλυφος της, έχει ένα κενό στην τρίτη καμάρα. Άμα το λέγαμε έτσι, ίσως το καταλαβαίνανε πιο καλά αν θα λιωθεί η εικόνα ή δεν θα λιωθεί. Μέσα λοιπόν σε αυτό που λέτε εσείς, την τρίτη καμάρα, εκεί πέρα μέσα μπορεί να μείνει σχεδόν ανέπαφο από πλευράς όγκου, από πλευράς κελύφους εξωτερικού, και εκεί που είναι τα λεπτά σημεία είναι αυτά που είπατε ότι ξέρετε αυτά θα τα προσομοιώσουμε με τέτοιο τρόπο ώστε να μην προσβάλλουν κτλ. Άρα, βλέποντας τα πράγματα στη λογική του συνέχεια, το πρώτο είναι αν μπορούμε αυτά τα 50 τετραγωνικά να τα αξιοποιήσει το Γενικό Συμβούλιο της Εκκλησίας, το Εκκλησιαστικό Συμβούλιο, το οποίο μπορεί με την κόκκινη γραμμή. Εγώ είμαι από αυτούς οι οποίους ήμουν πάντα ένθερμος και εξακολουθώ να είμαι ένθερμος, έστω και αν στο παρελθόν υπήρχε δημοτικός σύμβουλος ή δημοτική σύμβουλος του συνδυασμού μας, η οποία δεν το ήθελε με τίποτα. Εγώ πάντα ήμουν αυτός και είμαι ένας από αυτούς τους οποίους έχω κάνει και μία μελέτη ηλεκτρομηχανολογική, αν και δεν είμαι εγώ, αλλά η εταιρεία μου δεν είναι μηχανολογικό, είχε κάνει και μία μελέτη μαζί με τον αρχιτέκτονα που λέτε δυστυχώς αυτά τα σχέδια δεν μπορούν να γίνουν για τους περιορισμούς αυτούς που προαναφέρω. Άρα, εγώ συμφωνώ απόλυτα ότι οι ανάγκες είναι τόσο μεγάλες και έχουμε διαφερθεί για προσκόπους, έχουμε διαφερθεί για αθλητικούς λόγους, έχουμε διαφερθεί για τον όμιλο της φέρσης, έχουμε διαφερθεί για 1002 πράγματα. Εγώ έχω γαλουχηθεί από τυπολάτρης να γίνω ουσιαστικότερος μέσα στα χρόνια, έμαθα και εγώ ορισμένα πράγματα, το ότι εδώ δεν πάει να γίνει μια παρέμβαση, η οποία αυτή η παρέμβαση να είναι κατά της νομιμότητας, αλλά είναι μέσα στο πνεύμα του νόμου, και αυτό το οποίο βγαίνει από τη συζήτησή μας και από τα ερωτήματα που έγιναν είναι ότι έχετε μια βαριά υποχρέωση, σημαντική υποχρέωση, να μπορέσετε να δώσετε το εξωτερικό κέλυφος και τη μορφή χωρίς να αλλοιώνει τη σημερινή κατάσταση. Επειδή έχουμε συναντηθεί κατά επανάληψη και είχα την καλοσύνη και μου τα εξηγήσατε αυτά, κύριε συνάδελφε, εκεί επιτόπου, εγώ το καταλαβαίνω ότι δεν θα προσβάλλει, αλλά τα τελικά σχέδια δεν τα έχουμε μπροστά για να πούμε τίποτα. Έτσι. Δεν τα είχαμε και δεν είναι στη διάθεσή μας. Τώρα που ψηφίζουμε, επί την ώρα της ψηφοφορίας, δεν τα γνωρίζουμε. Έχω εμπιστοσύνη όμως σε εσάς, στο Εκκλησιαστικό Συμβούλιο και έχω και στους ειδικούς, οι οποίοι είναι οι ελεγκτές λειτουργοί μέσα στην ναοδομία. Δεν νομίζω το 2011 να βγει μια άδεια, η οποία άδεια να χαλάει ένα ναό και να μην του προσδίδει. Όχι μόνο η απάντηση στο ερώτημα που σας έβαλαν είναι ότι με μια σωστή αρχιτεκτονική προσομοίωση
όχι μόνο μπορεί να μην προσβάλλει, αλλά μπορεί και να προσθέτει. Εδώ θέλω να σταματήσω για πρώτη φάση, κύριε Πρόεδρε, και ευχαριστώ. Προσπάθησα να κάνω λίγο πιο απλά τα πράγματα. Κύριε Κουβάκη, ευχαριστώ για αυτά που είπατε και σας πληροφορώ το εξής, ότι η ευαισθησία του Εκκλησιαστικού Συμβουλίου είναι τόσο μεγάλη για τον ναό, που έχει αλίμονο δηλαδή, εάν το Εκκλησιαστικό Συμβούλιο θα έκανε κάτι να αλλάξει τη μορφή και την αρχιτεκτονική του ναού. Προς Θεού, αυτό το πράγμα είναι έξω από εμάς. Σας πληροφορώ όμως επιπλέον ότι ο κύριος, ο αείμνηστος του Κουμανοβούτης, θα το λέω συνέχεια, άφησε την παρακαταθήκη του. Το σύντο ο κύριος Ναυγέννης. Στο σχέδιο, τι είναι αυτό, το έχω. Και επί τη βάση αυτού του σχεδίου φτιάξαμε την προμελέτη. Δεν μας κάνει την προμελέτη. Τώρα είναι τόσες οι γραμμές, αυτό δεν φαίνεται. Εντάξει. Δεν το ρίχνω από κοντά. Το εξηγώ. Δεν χρειάζεται, δεν σας κουράζω. Εδώ είναι το γραφείο, εκείνο που βαίνει. Έτσι. Επεκτείνεται η αίθουσα αυτή και μένουν τα τρία ανοίγματα του περιστηλίου. Ακριβώς το ίδιο πράγμα κάνουμε κι εμείς. Δηλαδή, μέσα στο κενό μέρος, το οποίο είναι οι κολόνες και σημαντίζουν αυτούς τους στόλους, που ονομάζεται περιστήλιο, αυτό το πράγμα, αυτό τον όγκο, το κενό, το κλείνουμε και τον αξιομακονταλευόμαστε με 50 τετραγωνικά. Αυτό είναι το θέμα. Και φτιάχνουμε άλλα περιστήλια. Αυτό είναι το θέμα. Στην ουσία το θέμα. Εντάξει, κύριε Πολυκαράκη. Συγγνώμη, να πω κάτι που αφορά τη λειτουργία του ναού. Είναι δυνατόν αυτός ο ναός να μην έχει τουαλέτα? Εγώ τι να σας πω, παιδιά. Είναι δυνατόν να έρχονται ηλικιωμένοι? Είναι γνωστά αυτά. Δεν είναι η πρώτη φορά που συζητήσαμε το θέμα. Να έρχονται ηλικιωμένοι και να μην έχουν να καθίσουν σε μια καρέκλα και να είναι αόρθιοι στο διάδρομο. Εγώ τρέπω. Τόσα χρόνια από τη συζήτηση όπως ξεκίνησε, είναι φανερό ότι οι ερωτήσεις που γίνονται από τους συμβούλους είναι πώς είναι, τι είναι, ποιο είναι, δείξτε μας πώς είναι, τι εννοείται με αυτό, τι εννοείται με το άλλο. Ερχόμαστε δηλαδή να συζητήσουμε, δεν είναι ευθύνη δική σας, ευθύνη δική μας, του Συμβούλου. Βάσει ερχόμαστε να συζητήσουμε ένα θέμα και δεν έχουμε μπροστά μας τα σχέδια. Δηλαδή, οι σύμβουλοι δεν ξέρω αν έχουν τα σχέδια. Εγώ σήμερα τα πήρα, καλή διάθεση του κυρίου Προέδρου, μου τα έδωσε, έβγαλα κάποια σχέδια, τα προσπάθησα μέσα στο μεσημέρι να τα σκεφτώ και να τα δω, αλλά καταλαβαίνετε ότι ένα τέτοιο σοβαρό θέμα δεν είναι δυνατόν να συζητιέται με αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή να προσπαθούμε να καταλάβουμε τι εννοούμε εκείνο, πού εννοούμε, πού κόβεται ο χώρος, πού θα είναι οι τουαλέτες, πού μπαίνει το γραφείο και πάει λέγοντας. Εγώ επειδή τα έχω δει, τα είδα, καταλαβαίνω τι λέτε. Όμως δεν είναι δυνατόν αυτή η συζήτηση να γίνεται και να ψηφίσουμε πάνω σε αυτή τη βάση. Ότι αλλάζει η εικόνα του ναού, αλλάζει. Έτσι. Και είναι φανερό. Και η λειτουργία. Λέμε για το αρχιτεκτονικό κομμάτι, το οποίο πραγματικά είναι μια εκκλησία πάρα πολύ όμορφη και η οποία αλλάζει. Υπήρξαν στο παρελθόν διάφορες λύσεις. Έτσι. Αυτή θα έλεγα ότι είναι βελτιωμένη, όμως υπάρχει και ο χώρος ο οποίος μπορεί να είναι έξω από τον ναό. Εδώ έχουμε δώσει χώρο και στο... Κυρία Πολυκαρά, συγγνώμη που παραμένω. Αυτό το θέμα με τον έξω χώρο και τα λοιπά συζητιέται 5-7 χρόνια να πούμε. Τι λέτε τώρα, πάλι θα γυρίσουμε το 1996. Κύριε Πρόεδρε. Ό,τι θέλω θα λέω. Όχι τώρα, προβλέπω θα λέω ό,τι θέλω. Δεν είμαι εκτός θέματος. Κύριο Κουμανούδη, λοιπόν, το σχέδιο. Αντί να κολλησιεργόμενα, λέτε επί της ουσίας πράγματα. Κύριε Πρόεδρε, εγώ σας είπα, μην μαγνητοσκοπείτε την συζήτηση αυτή. Θα έχουμε δυσκολίες. Γιατί αν μιλάτε έτσι, επί της ουσίας σας απαντάω κι εγώ αλλιώς. Να μην με διακόπτετε. Να μην με διακόπτετε. Εδώ και 10 χρόνια. Η πρώτη διαδικασία, μην με διακόπτετε. Λοιπόν, λέτε ότι είναι σχέδιο του κυρίου Κουμανούδη. Εγώ, εξ όσων γνωρίζω, μέχρι τελευταία ο κύριος Κουμανούδης δεν μιλούσε για καμιά αλλαγή πάνω στο σχέδιο. Εσείς λέτε ότι είναι να το δεχτώ ότι είναι του κυρίου Κουμανούδη.
Δεν ήξερα ότι είχατε επαφές με τον κύριο Κουμανό, διότι πρόσφατα νομίζω πως δεν υπήρχε κάτι τέτοιο. Έτσι, μέχρι το καλοκαίρι τουλάχιστον πάμε. Όμως, εάν αυτό είναι του κυρίου Κουμανού, το σέβομαι και χαίρομαι πάρα πολύ, γιατί αν εκείνος ήταν ο αρχιτέκτονας και άρα αυτή η πρόταση που λέτε, την οποία θα διαμορφώσετε καλύτερα, είναι και δική του πρόταση, άρα θα το βλέπει αισθητικά ότι δεν αλλοιώνει το ναό έτσι όπως εκείνος τον είχε σχεδιάσει. Και με αυτό το δεδομένο μπορούμε να προχωρήσουμε. Παρ' όλα αυτά, ξαναλέω ότι η τροποποίηση της κόκκινης γραμμής, γιατί για τροποποίηση γίνεται, είναι υπεύθυνο το υπακουδέα αν θα την τροποποιήσει. Καλώς, αλλά πρέπει να περάσει από το Δημοτικό Συμβούλιο. Βεβαίως, αν δεχόμαστε τροποποίηση. Πάει στο υπακουδέα. Θα ήταν λοιπόν καλύτερο ακόμα, και τώρα γιατί το βλέπω να έρχεται τελευταία ώρα αυτό το θέμα, να υπήρχαν και σχέδια με νούμερα. Δεν υπάρχουν σχέδια με νούμερα μέσα. Ξεφύλισα το πακέτο το πρωί. Ένα σχέδιο ήταν. Όλα τα άλλα δεν είχαν διαστάσεις. Καθόμουν με το υποδεκάνητρο και μέτραγα να δω πώς είναι και τι είναι. Είναι μια, λυπάμαι που το λέω, βιαστική και λίγο πρόχειρη δουλειά. Μπορούμε να μιλάμε με τις ώρες. Το θέμα είναι γνωστό. Και το θέμα είναι αν θέλουμε να βοηθήσουμε την Εκκλησία ή δεν θέλουμε. Όλα τα άλλα είναι προφάσεις αναμαρτίας. Εγώ έτσι το βλέπω. Το έχουμε συζητήσει κατά επανάληψη το θέμα αυτό. Να φτιάξουμε ξεχωριστό κτίριο στο λόφο επάνω. Όχι επάνω στο λόφο. Στο λόφο επάνω. Διότι αν θα φτιάξουμε ένα ξεχωριστό κτίριο θα πρέπει να είναι πολύ κοντά στην Εκκλησία, σε οπτική επαφή με την Εκκλησία, ούτως ώστε οι παπάδες οι οποίοι θα είναι εκεί ή τα κατηχητικά που θα είναι εκεί, θα είναι σε άμεση σχέση με την Εκκλησία. Εδώ πέρα πήγαμε ακόμα και να αγοράσουμε με έξοδα του Δήμου διαμέρισμα στην πολυκατοικία που χτίζεται στην οδό Ιωνίας πίσω στο ιερό της Εκκλησίας. Αλλά αυτή είναι μια οικοδομή που δεν πουλιέται τίποτα σε αυτήν και επομένως δεν μπορούσαμε να αγοράσουμε εκεί, ούτως ώστε να δίναμε στην Εκκλησία ένα διαμέρισμα της τάξης των 100 τετραγωνικών για τις λειτουργικές ανάγκες τους και τις θρησκευτικές ανάγκες, κατοικητικά κλπ. Λοιπόν, να φτιάξουμε κτίριο ξεχωριστό πάνω στο λόφο δεν γίνεται. Διότι είναι κοινόχρηστος χώρος αυτός και επομένως εάν δώσουμε ένα χώρο τέτοιο θα πρέπει να τον ανταλλάξουμε με κάποιον άλλο. Και άλλος δεν υπάρχει. Έχουμε σκεφτεί ώρες και με το Εκκλησιαστικό Συμβούλιο και εγώ με τον κύριο Μεσούλα, ο οποίος το έχει πάρει και προσωπικά το θέμα. Δεν βρίσκουμε άλλη λύση παρά μόνο μέσα στο κόκκινο περίγραμμα να το μετακινήσουμε έτσι που να δημιουργήσουμε μία ελεύθερη λωρίδα στην δεξιά πλευρά όπως βλέπουμε την Εκκλησία, ούτως ώστε να μπορέσει εκεί η Εκκλησία να φτιάξει μία αίθουσα και ένα υπόγειο να καλύψει τις θρησκευτικές ανάγκες και τις λειτουργικές και ακόμα και τουαλέτες, όχι μόνο για τους πιστούς που πάνε εκεί πέρα και πηγαίνουν και κατουράνε δίπλα.